Σε αυτό το βίντεο θα σου δείξω βήμα-βήμα όλη τη διαδικασία της κατάθεσης των δικαιολογητικών για την αποζημίωση ειδικής αγωγής των θεραπείων εξαρτημένων ανήλικων τέκνων. Είμαι η Μαλαματένια από το Κέντρο Ειδικών Θεραπείων ΛΑΛΟ και θα σας συνοδεύσω σε όλη τη διαδικασία. Για να ξεκινήσουμε θα χρειαστούμε έναν υπολογιστή με πρόσβαση στο ίντερνετ, τους κωδικούς TaxisNet του γονέα και δαιμόνα του παιδιού και τον άμκα του παιδιού. Σε όλη τη διάρκεια μπορείς να σταματήσεις το βίντεο, να πας πιο πίσω ή πιο μπροστά στα σημεία που σε ενδιαφέρει και σε κάθε περίπτωση καλό είναι να αποθηκεύσεις το σύνδεσμο του βίντεο για να μπορείς ανά πάσα στιγμή να επιστρέψεις. Ας ξεκινήσουμε. Ανοίγουμε ένα πρόγραμμα περιήγησης. Εγώ για το παράδειγμα χρησιμοποιώ την Google και γράφουμε αποζημίωση ειδικής αγωγής. Κάνουμε κλικ στο πρώτο σύνδεσμο του Gov και αμέσως μας μεταφέρει στη σελίδα. Στη συνέχεια πατάμε εδώ που γράφει είσοδος στην υπηρεσία. Στη συνέχεια θα χρειαστεί να κάνουμε σύνδεση είτε με κωδικούς ΦΑΗ είτε το πιο σύνηθες με τους κωδικούς TaxisNet. Στο επόμενο βήμα θα μας ζητήσει το όνομα χρήστη και τον κωδικό πρόσβασής μας στο TaxisNet. Αφού τα συμπληρώσουμε πατάμε σύνδεση και στη συνέχεια αποστολή. Σε αυτό το σημείο συμπληρώνουμε στο πεδίο εδώ τον ατομικό μας άμκα και πατάμε είσοδος. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε μπει μέσα στον ατομικό φάκελο ασφάλισης υγείας και πάνω αριστερά, εδώ που βλέπετε, συμπληρώνουμε τον άμκα του παιδιού για το οποίο αιτούμαστε την αποζημίωση ειδικής αγωγής. Αφού τον γράψουμε, κλικάρουμε σε αυτόν εδώ τον μικρό φακό. Περιμένουμε αυτή τη μικρή ανανέωση από τη σελίδα και τώρα είναι έτοιμη για να πάμε αριστερά εδώ που βλέπετε και να πατήσουμε ατομικά αιτήματα παροχών. Η σελίδα από ό,τι βλέπουμε έχει ανοίξει και αν έχουμε ιστορικό τέτοιων αιτημάτων θα το βρούμε εκεί κάτω. Αν δεν βρείτε κάτι, επειδή είναι η πρώτη σας αίτηση, μην ανησυχήσετε, είναι άδειο γιατί δεν υπάρχει ιστορικό αιτημάτων. Πατάμε λοιπόν εδώ που λέει υποβολή ατομικού αιτήματος. Στο θέμα αιτήματος πατάμε ειδική αγωγή. Στη συνέχεια εδώ γράφουμε τον ταχυδρομικό μας κώδικα. Αφορά ανήλικο μέλος. Το σύστημα, όπως βλέπετε εδώ δεξιά, έχει εμφανίσει τα προσωπικά μας στοιχεία. Και στο από κάτω πεδίο γράφουμε τον άμκα του παιδιού για το οποίο αιτούμαστε την αποζημίωση. Με το που το γράψουμε, τα στοιχεία του παιδιού εμφανίζονται αυτόματα και εδώ βλέπουμε τις διαθέσιμες συγκεκριμένες θεραπείες του παιδιού. Αν για κάποιο λόγο η λίστα σε εσάς εδώ είναι άδεια, σημαίνει ότι είμαστε εν αναμονή της έγκρισης του αιτήματος για τις θεραπείες. Μόλις ολοκληρωθεί η έγκριση των θεραπείων, θα βρούμε τις θεραπείες διαθέσιμες εδώ ακριβώς όπως τις βλέπετε. Στη συνέχεια, γνωρίζοντας την περίοδο για την οποία αιτούμαστε, κλικάρουμε τη θεραπεία για την οποία κάνουμε την αίτηση. Εγώ τώρα έχω κλικάρει την εργοθεραπεία για τη συγκεκριμένη περίοδο και τη βλέπω να έχει περάσει στις επιλεγμένες. Για το παράδειγμά μας θα κάνουμε ένα αίτημα για 3 θεραπείες μαζί που αφορούν, προσέξτε, την ίδια περίοδο. Θα προσθέσω και την ψυχοθεραπεία πατώντας εδώ, τη βλέπω πέρασε δίπλα, το ίδιο και τη λογοθεραπεία. Άρα έχουμε μια αίτηση με 3 είδη θεραπείων. Μετά θα ανεβούμε πάνω, εδώ που γράφει αιτούμενο ποσό και θα γράψουμε το ποσό που αιτούμαστε για τις 3 θεραπείες της περίοδου της συγκεκριμένης. Στο παράδειγμά μας είναι τα 360 ευρώ για εργοθεραπεία, λογοθεραπεία και ψυχοθεραπεία. Αν δεν γνωρίζετε ή δεν χρειάζεται να κάνετε αίτημα για πολλά είδη θεραπείων, μπορείτε να κάνετε τη διαδικασία ξεχωριστά για τη θεραπεία που επιθυμείτε. Στη συνέχεια κατεβαίνουμε λίγο πιο κάτω στη σελίδα και εδώ θα μας ζητήσει στο πρώτο πεδίο
το τιμολόγιο παύλα απόδειξη παροχής υπηρεσιών, το οποίο μας έχει δώσει το κέντρο των θεραπείων μας. Πατάμε το σύμβολο εδώ που βλέπουμε το συν και στη συνέχεια επιλέγουμε μέσα από τα αρχεία μας την απόδειξη που μας έχει στείλει το κέντρο για να την επισυνάψουμε. Προσοχή όμως τώρα, εγώ κάνοντας αίτηση για 3 είδη θεραπείων μαζί, έχω δημιουργήσει ένα ενιαίο τρισέλιδο PDF όπου περιέχει τις αποδείξεις για όλα τα είδη θεραπείων που κάνει το παιδί μου. Επιλέγουμε το αρχείο και πατάμε άνοιγμα. Περιμένουμε λίγο καθώς η διεργασία μας είναι σε εξέλιξη και μόλις ολοκληρωθεί βλέπουμε ότι το αρχείο μας έχει περάσει. Συνεχίζουμε με το δεύτερο πεδίο και εδώ θα μας ζητήσει τη βεβαίωση των θεραπευτών ή του θεραπευτή για τις ημερομηνίες στις οποίες πραγματοποιήθηκαν οι θεραπείες. Επίσης ένα έγγραφο που το παραλαμβάνουμε από το κέντρο θεραπείων μας. Πατάμε λοιπόν πάλι στο συν και πάμε αυτή τη φορά και βρίσκουμε το αρχείο που έχουμε αποθηκεύσει για να το επισυνάψουμε. Στη δική μας περίπτωση, εδώ πέρα πάλι, αυτό το αρχείο είναι τρισέλιδο και η κάθε σελίδα αφορά κάθε μία από τις θεραπείες, λογοθεραπεία, εργοθεραπεία και ψυχοθεραπεία. Το αρχείο μας έχει περάσει και είμαστε έτοιμοι να πάμε παρακάτω. Στο σημείο αυτό να αναφέρουμε ξανά ότι μπορούμε να κάνουμε αίτημα για κάθε είδος θεραπείας μεμονωμένα σε περίπτωση που το κέντρο θεραπείων μας δίνει τις αποδείξεις κάθε είδους θεραπείας ξεχωριστά. Συνεχίζουμε παρακάτω και πηγαίνουμε στο τρίτο πεδίο. Εδώ επισυνάπτουμε τη βεβαίωση δραστηριοτήτων ή αλλιώς τα στοιχεία μητρώου του κέντρου θεραπείων μας. Αυτό το βήμα χρειάζεται να το κάνουμε μόνο την πρώτη φορά που κάνουμε την αίτηση. Θα χρειαστεί ξανά σε περίπτωση μόνο που αλλάξουμε κέντρο θεραπείων. Το τέταρτο πεδίο αφορά συγκεκριμένες περιπτώσεις παιδιών με αναπηρίες και αν δεν έχετε κάποιο τέτοιο έγγραφο από το φορέα ΚΕΠΑ, απλώς το προσπερνάτε. Στη συνέχεια κατεβαίνουμε παρακάτω και κάνουμε κλικ στα πεδία που βλέπετε. Και ολοκληρώνουμε τη διαδικασία πατώντας υποβολή αιτήματος. Στη συνέχεια, OK. Μετά την ολοκλήρωση της διαδικασίας θα δούμε το αίτημά μας να έχει εμφανιστεί σε αυτόν εδώ τον πίνακα. Και κάπως έτσι έχουμε ολοκληρώσει τη διαδικασία με επιτυχία. Αμέσως μας έρχεται ειδοποίηση στο email που έχουμε καταχωρημένο ότι το αίτημά μας έχει καταχωρηθεί. Σε δεύτερο χρόνο θα μας έρθει ξεχωριστό μήνυμα σε SMS για την ολοκλήρωση της επεξεργασίας του αιτήματός μας. Στη συνέχεια αναμένουμε την αποζημίωση των ειδικών θεραπείων να εμφανιστεί στο λογαριασμό μας. Σε ευχαριστώ που έμεινες μαζί μου, είμαι η Μελαματένια και ελπίζω αυτό το βίντεο να σε βοήθησε.